μέτρηση. Δεν είπε κανείς ότι δεν υπάρχει κατάλληλη μέτρηση. Σε αυτό που τοποθετήθηκαν οι πανελίστες, αν μπορώ να το πω, είναι ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ο έλεγχος και η πιστοποίηση. Έχει μεγάλη διαφορά το ένα με το άλλο. Και τρίτο, σχετικά για αυτό το μπέρδεμα που υπάρχει, αυτή την ερώτηση δεν κατάλαβα ακριβώς, ότι δεν υπάρχει μπέρδεμα στον χώρο του ίντερνετ. Από τη στιγμή που κάποιος βγαίνει έξω και μπορεί να δημοσιεύσει οποιαδήποτε μέτρηση για οποιοδήποτε site, χωρίς να είναι πιστοποιημένο, εγώ θεωρώ ότι όντως ναι, υπάρχει μπέρδεμα. Και θα πρέπει σίγουρα να λυθεί με κάποιο τρόπο αυτό. Δίνω και το λόγο βέβαια και στον κύριο Μαύρο που είχατε απευθυνθεί. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την παρατήρηση, αλλά πρέπει να ξέρει ο συνάδελφος εδώ, η συνάδελφος που έκανε την ερώτηση, το εξής. Πρώτον και κύριον, ποτέ, μα ποτέ, όχι μόνο δεν είναι αργά, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετή η εκπαίδευση η οποία υπάρχει σε κάθε ένα κλάδο μέσα. Είναι κάτι το οποίο συνεχίζεται, δεν σταματάει ποτέ και πρέπει να το κάνεις. Απ' την άλλη μεριά όμως, και έχουμε κάνει προσπάθειες προς αυτήν την κατεύθυνση, το ανέφερα προηγουμένως, και η ΕΔΕ και το ΙΕΠ και το ΙΑΒ. Και βέβαια κι άλλοι. Δεν είμαστε μόνο οι τρεις ενώσεις που κάνουμε αυτή τη δουλειά. Και το ΙΑΒ κάνει και μια καινούργια προσπάθεια τώρα κάπως διαφορετική. Και έχουμε και εμείς κατά νου να κάνουμε σειρά εντατικών τέτοιων επιμορφώσεων. Το θέμα είναι ότι εδώ ήταν αναγκαίο για την διαφήμιση, όταν είχαμε φτιάξει τη σχολή διαφήμιση κτλ. Γιατί η διαφήμιση δεν διδάσκεται ποτέ. Έτσι. Οι λειτουργίες της διαφήμισης και αναγκαστήκαμε να κάνουμε εμείς σχολή. Η Ένωση μαζί με την Ελληνική Εταιρεία Διοίκησης Επιχειρήσεων. Για να βγάλουμε στελέχη τα οποία βγήκανε και κάνανε καριέρα μέσα στην αγορά. Πόσο μάλλον λοιπόν σε μια περιοχή η οποία είναι σαφέστατα καινούρια. Και πόσο μάλλον όταν είναι μεν καινούρια και γίνονται ενέργειες επιχειρηματικές από επιμέρους εταιρείες εξειδικευμένες, αλλά για να έρθει ένας κλάδος να καταλάβει ότι το έχει ανάγκη αυτό το πράγμα και ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει από εδώ και πέρα αν δεν έχει και τη λειτουργία αυτή μέσα στο DNA των στελεχών του, και δεν αρκούν αυτά τα οποία κάνουμε, βεβαίως πρέπει να εντείνεις τις προσπάθειές σου. Αυτό είπα. Άρα πρέπει να εντείνουμε τις προσπάθειές μας. Τελεία. Άλλη ερώτηση. Ελπίζω να σας καλύψαμε. Άλλη ερώτηση. Θεοδωρόπουλος από το Πίγασο. Ήθελα να πω σχετικά με την διαφημιστική δαπάνη ότι κάποια στιγμή, σε ό,τι αφορά το digital, θα πρέπει να σοβαρευτούμε και να ξέρουμε όλοι γιατί μιλάμε, έτσι ώστε να μιλάει ο καθένας το δικό του. Διότι αυτή τη στιγμή κυκλοφορούν δεκάδες νούμερα. Εσείς μπορεί να έχετε μία αντίληψη, εμείς μια άλλη, ο τρίτος παρακάτω μια τέταρτη. Δηλαδή, πραγματικά υπάρχει ένα χάος. Η διαφημιστική δαπάνη που αυτή τη στιγμή πηγαίνει στο digital στην Ελλάδα, ξέρουμε πολύ καλά ότι αν υπολογίσουμε και τα νούμερα του Google, ξεπερνάει τα 125 εκατομμύρια ευρώ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας που εύκολα μπορεί να το αμφισβητήσει αυτό. Επί συνόλου 600 εκατομμυρίων, νομίζω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ποσοστό, όταν δεν συνυπολογίζει κανείς ότι στην Αγγλία μετριούνται στη διαφημιστική δαπάνη την digital και πράγματα που δεν υπάρχουν στην ελληνική αγορά, όπως για παράδειγμα οι αγγελίες. Για μένα το πιο βασικό ερώτημα αυτή τη στιγμή είναι, επειδή ακούμε τα ίδια πράγματα, όπως είπε και η Έλληνα 10 χρόνια τώρα, τελικά μαθαίνουμε από το digital. Ή απλώς τρέχει πολύ γρήγορα για μας και δεν το προλαβαίνουμε και κάθε φορά συζητάμε τα ίδια πράγματα. Καταγράφουμε τη γνώση, την αφομοιώνουμε, στεκόμαστε κριτικά, ερχόμαστε να κάνουμε ένα interactivity μεταξύ του νέου χώρου της επικοινωνίας αλλά και του παλιού. Παίρνει το digital feedback από τον παραδοσιακό χώρο της επικοινωνίας. Οι άνθρωποι που είναι στο digital ξέρουν από επικοινωνία ή ξέρουν απλώς και μόνο από την εισαγωγικά digital. Ευχαριστώ. Εγώ βλέπω ένα πάρα πολύ μια ενθαρρυντική έτσι εξέλιξη. Εάν ρωτήσεις τους ανθρώπους της επικοινωνίας να σκεφτούν 5 χρόνια πριν τι συνέβαινε στις επιχειρήσεις τους μέσα, θα έλεγα η πολύ μεγάλη πλειοψηφία θα σου λέγει ότι δεν ασχολείται κανένας με αυτό. Ή αν ασχολείται κάποιος, ασχολείται
προσωπικά ο ίδιος ή έμπαινε σε κάποια social media providers και ξέρω εγώ εμφανιζόταν γιατί έκανε 5-6 χρόνια πριν. Αυτή τη στιγμή, αν τους ρωτήσετε, γίνεται μία, πώς να το πω, επανάσταση. Οι πάντες μιλάνε για το θέμα digital, internet κτλ. Αυτό κάτι λέει. Η αγορά αυτή πάντοτε, στις 4 δεκαετίες που ασχολούμαι, γιατί είναι τόσες, σε κάθε ένα καινούριο πράγμα το οποίο και τάση η οποία εμφανιζόταν στο εξωτερικό, η ελληνική αγορά ήταν από τις πρώτες οι οποίες το βουτούσε, γιατί έβλεπε ένα ενδιαφέρον ανταγωνιστικό πλεονέκτημα αν το είχε. Η αγορά της επικοινωνίας έβαλε τις εταιρείες δημοσίων σχέσεων μέσα. Παλιότερα είχε βάλει και τις εταιρείες ερευνών. Πλέον όχι. Και το PR και το direct marketing και το one-to-one marketing και οτιδήποτε άλλο. Και ένα σωρό άλλα πράγματα. Ένα από αυτά τώρα, επειδή είναι και ανάγκη σημερινή και ένα trend το οποίο κανένας δεν μπορεί να το αμφισβητήσει, είναι και αυτό. Και αυτό κάνουν αυτή τη στιγμή. Άρα μιλάμε για μια αγορά η οποία παρόλη την ύφεση είναι πάρα πολύ, ας το πούμε έτσι, ξύπνια, δεν κοιμάται. Και μέσα στην όλη προσπάθειά της να μειώσει κόστη, να μειώσει ανθρώπους, γιατί αναγκαστικά αλλιώς δεν θα επιζήσει όταν είναι πεσμένοι 50 και 60% οι τζίροι, μέσα σε όλο αυτό πρέπει να βρει και τη δύναμη, και τη βρίσκει εγώ πιστεύω, να επενδύσει και στο θέμα που λέγεται digital και internet. Και το κάνει. Απ' τη μια διώχνει, απ' την άλλη εκπαιδεύει, μπας και κρατήσει κανένα σε αυτό το τομέα, και απ' την άλλη ψάχνει να βρει στελέχη. Και αυτή η ανάγκη που ψάχνει να βρει στελέχη είναι αυτή που απαιτεί να κάνουμε τεράστια προσπάθεια στο θέμα της εκπαίδευσης. Μία τελευταία ερώτηση. Ειρήνη. Καλησπέρα, είμαι η Ειρήνη Σαχά, αντιπροσωπεύω το Yahoo την τελευταία δεκαετία στην Ελλάδα. Θεωρώ το πάνελ πολύ ενδιαφέρον. Ίσως ο χρόνος είναι λίγο πιεστικός, γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα να αναπτύξουμε πολύ τη συζήτηση. Μία παρατήρηση, προσωπικά και από την πλευρά του Yahoo. Θα ήθελα πολλά πράγματα από τα οποία συζητήθηκαν εδώ, διενέξεις, αντιφάσεις και αντιθέσεις, να είχαν μπει κάτω από την ομπρέλα του ΙΑΠ και να είχαν ήδη λυθεί, όπως το θέμα της πιστοποίησης, των μετρήσεων και άλλα θέματα. Είναι πολύ καλό σε ένα χώρο που αναπτύσσεται να υπάρχει το πνεύμα της συνέργειας και όχι το πνεύμα το αμυντικό ή αντίστοιχα το επιθετικό. Δηλαδή θα ήθελα η ΕΝΕΔ να μην είχε την ανάγκη να έχει προβεί εκείνη στις διαδικασίες για την πιστοποίηση των μετρήσεων. Θα ήθελα το ΙΑΜ να ήταν λίγο πιο proactive, να είχε νιώσει αυτή την ανάγκη και να το είχε ήδη υλοποιήσει, γιατί οποιαδήποτε αμφισβήτηση εγείρεται έναντι όλου του industry, άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επειδή είμαστε όλοι εδώ σχετικά ιδρυτικά μέλη αυτής της προσπάθειας, θεωρώ ότι πρέπει να το αγκαλιάσουμε λίγο περισσότερο. Από την άλλη πλευρά, θεωρώ ότι το ίντερνετ θέλει μια περισσότερο έτσι, έξω από τα σύνορα προσέγγιση. Όχι επειδή αντιπροσωπεύω το Yahoo, έχω εργαστεί 25 χρόνια στην Ελλάδα σε πολλά μέσα και του εσωτερικού. Και τελικά πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα προκύψει από τη συνέργεια, από μια ουσιαστική συνέργεια, η οποία θα μπορεί να δώσει πραγματικό value στον χρήστη, καταναλωτή και κατά επέκταση στο brand. Άρα, επειδή μιλήσαμε με το Θωμά έξω, ευχαρίστω στο Yahoo να υποστηρίξει οποιαδήποτε προσπάθεια κάνουν οι Έλληνες εκδότες, αλλά πρέπει να σκεφτούμε με μεγαλύτερη εξωστρέφεια. Και θα συμφωνήσω με τον Σπύρο ότι τελικά όλοι απολαμβάνουμε αυτό που μας αντιστοιχεί, δηλαδή ότι η αγορά είναι αμήλικτη στο τέλος της ημέρας και παρόλη την προσπάθειά μας να αποδείξουμε το αντίθετο, όλοι θα έχουμε τη μοίρα που μας αξίζει. Επίσης, να σημειώσω ότι καθώς τα πράγματα έχουν οριμάσει, έχουμε δείξει όλοι πολύ μεγαλύτερη σοβαρότητα οι επαγγελματίες
και θα πρέπει να αποφύγουμε τις λογικές της υποτίμησης του digital. Θυμάμαι στα πρώτα χρόνια ότι γινόντουσαν barter agreements των παραδοσιακών μέσων, πάρε και μερικά εκατομμύρια impressions στο digital, πράγμα που απομείωσε την αξία του μέσου μπροστά σε οποιονδήποτε σοβαρό διαφημιζόμενο. Τώρα το να επανατοποθετήσουμε την αξία του μέσου είναι μια δύσκολη υπόθεση και πρέπει να το κάνουμε οργανωμένα. Θεωρώ λοιπόν ότι η συνέργεια θα φέρει το αποτέλεσμα και επίσης, επειδή ήταν ένα debate που αποφεύχθηκε να γίνει και αφορούσε την Nielsen ή τον οποιανδήποτε Nielsen, οποιαδήποτε έρευνα έχει στηρίξει αυτή τη στιγμή την αγορά, θα έπρεπε με έναν τρόπο σε εισαγωγικά να την στηρίξουμε. Ξέρω τα παραδοσιακά μέσα μετρήθηκαν κατά περιόδους από διάφορες την ερώτησή σου, έρευνες. Ναι. Θέλω να πω ότι είναι πολύ καλό το ΙΑΜ, τα οργανωμένα, οι αντιπρόσωποι των οργανωμένων θεσμικών συμφερόντων να βρεθούν σε ένα κοινό τραπέζι και να μπορέσουμε να βρούμε μία λύση κοινά αποδεκτή. Η ΕΝΕΔ έχει ένα ρόλο σεβαστό. Κατ' εμένα, το θέμα της πιστοποίησης των μετρήσεων είναι μείζον. Πρέπει να είναι θέμα που θα απασχολήσει το ΙΑΜ, γιατί θα πρέπει να δώσει την σφραγίδα της αξιοπιστίας. Επίσης, προηγουμένως μιλήσαμε για το standardization. Αυτό ισχύει. Ναι, αλλά είναι μια πρωτοβουλία που από το Θωμά άκουσα ότι κινητοποιήθηκε. Τη χρηματοδοτεί η ΕΝΕΔ, βασικά. Ναι, και τη χρηματοδοτεί η ΕΝΕΔ. Όπως χρηματοδοτεί και τη μέτρηση. Ναι. Το ξέρουμε όλοι αυτό, έτσι. Βεβαίως, γιατί και εγώ ως Γιαχού. Το χρήμα κινεί τα πάντα. Βεβαίως, έχουμε χρηματοδοτήσει από την πρώτη μέρα μία. Γι' αυτό το λέω, γιατί. Ακριβώς. Δυσκολεύομαι αλήθεια να καταλάβω. Τώρα, αυτή τη στιγμή το παράπονο είναι ότι γιατί δεν το έκανε το ΙΑΠ, αλλά το έκανε η ΕΝΕΔ. Δεν υπάρχει παράπονο. Καταρχήν, μιλάω με το πνεύμα της συνεργασίας. Δεν υπάρχει παράπονο. Υπάρχει ένας ανοιχτός διάλογος που πρέπει να μάθουμε να τον βλέπουμε ακριβώς έτσι όπως είναι. Είναι ακριβώς ένας ανοιχτός διάλογος για μένα. Δεν υπάρχει παράπονο. Είμαστε εδώ για να πούμε μπράβο, είμαστε εδώ να πούμε ότι κάναμε και κάποια λάθη. Αυτό είναι το πλέον σημαντικό για μένα, η κριτική. Θεωρώ λοιπόν ότι σαν ΙΑΜ, και εγώ συμπεριλαμβάνομαι, είμαι και εγώ ιδρυτικό μέλος, δεν βγάζω τον εαυτό μου έξω από αυτή την κατάσταση, δεν επιρρύπτω ευθύνες σε πρόσωπα, θα έπρεπε να έχουμε αντιληφθεί ίσως την κατάσταση που έχει γεννηθεί, να την έχουμε ελέγξει και να έχουμε ήδη αποτελέσματα και αρχές. Ευχαριστώ πολύ, Ειρήνη. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Αντωνιάδη, κύριε Μαύρο, κύριε Σοζόπουλα, κύριε Τζαβιτσάνο. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους προεδρούς όλων των θεσμικών φορέων που ήρθαν και θα ήθελα να πω ότι ακούσαμε και πάρα πολλά θετικά από τους προέδρους μας, εμπόδια τα οποία όμως μπορούν να φύγουν, δυνατότητες που έρχονται, συνεργασίες, πάρα πολύ θετικό, δημιουργικότητα. Κύριε Σιωζόπουλε, τα premium sites, η WebID έχει αναδείξει από καιρό ότι έχουν καλύτερο κοινό από τα υπόλοιπα sites. I owed you one. Και να θυμηθούμε ότι αυτό που είπε ο Joshua Partridge προηγουμένως, hire the young. Ξέρουν καλύτερα οι νέοι.